Θεότο και Παρθένε, μητέρα του Κυρίου, ιες τόρος το εαλεκτείνεις τα σχηρά σου, ευλέπεις και λίας ταπεινάς και καθολικά λαμπρά, και πάντα σκεπάζεις εν Υιού και λέει. Εναχθέλθον εν θάβε πολλοί αξένοι, φοβούμενοι των σταυρών της αρνήσεως του κόσμου. Σήμερον η σύνοια σου πνευματική, συγκρατούμενη όρτη σκέπη σου Παρθένε. Στα μονοπάτια το όρους ανεβαίνουσι προσκυνητέ, με κόπον ποδών και φορτίων ένα, πριν έτη φτάσω συνιστάς πύλας των μονών, η χάρη σου προπορεύεται και θερμαίνει τας καρδίας. Συδέχεσαι τα κρυφά δάκρυα των ασθενών, συγγινώσκεις τας πληγάς των μοναχών, ενιό ψυχή και κρυμμένης ελπίδος, γράφεις τα